Σόκος. Παλαγά Γιουλιάνη ξεδράτω. Chiama? Παλαγά Γιουλιάνη ξεδράτω. Πολύ κουτίδι είναι μια μαλάκα. Τι νόμιζε ολόκληρο τέραζε μαλάκα. Γιούλια Αλεξανδράτου, νούμερο 1. Πω, ποτέ στα κόμματα. Μαλάκα δεν μπορείς να τη χάσεις. Παύλο, έλα από εδώ, μαλάκα, να σου πω κάτι, Παύλο, να σου πω κάτι, ρε. Θα σου πω να μου στην κόλλα. Σοβαρά. Γιούλια Αλεξανδράτου. Έλα. Το ξέρω, το όνομά σου, εντάξει, το βρήκες.